Εγώ μου αρέσει που βλέπω και τα μείνει. Θα κάνουμε πιτζάμα πάρτα το βράδυ, όλοι με τις πιτζάμες θα κάνουμε. Δεν έχουμε πιτζάμες. Εγώ έχω baby doll. Παιδιά είναι όλα τα λεφτά. Ένα κουλάρουμε λίγο. Ωραίο. Μακριά από Αθήνα. Όλα τα λεφτά. Συγκεντρωμένοι. Ποιος το κανόνισε? Αυτή η δίκλα νομίζω ότι έχουν βίντεο. Και εσείς οι δύο μαζί θα κοιμηθείτε. Πού μεγάλες, άλλος από πάνω. Εντάξει, ποιο είναι. Παιδιά, το air condition, αν θέλετε να το χρησιμοποιήσετε, πρέπει να είναι το τζάμι κλειστό. Στις πόρτες. Αλλιώς δεν ξεκινάει. Έχει ασφάλεια. Η πισίνα είναι Πώς θερμενόμενη. λειτουργεί το ψυγιάκι, θα τα χρειαστείτε. Όχι μωρέ. Θέλω να βάλεις σε λειτουργία το έξω μπαρ. Ναι, μάλλον έτσι θα γίνει. Και να βράσουμε νερό. Να ζεστάνουμε την πισίνα. Από τώρα να βάλουμε την εξάτμιση του μήνυ μέσα. Για κενό καφέ από το σελικάκι. Εγώ και τραπεζάκι. Για καθίστε να σας τραβήξω. Έχουμε και απλώς να απολύουμε τα ρούχα μας εδώ πέρα. Ναι, κάτι γαμώτα φωτογραφία βγαίνω από εδώ. Γεια σας γείτονες. Εγώ μου αρέσει Η διπλανή.